Καλώς ορίσατε στο V-Media, σε αυτές τις θεματικές εκπομπές που έχουμε ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό, πρόταση για δημοκρατία, που έχουμε φιλοξενήσει εκλεκτούς καλεσμένους με το Wayne Hall. Σήμερα εδώ μαζί μας λοιπόν, εκτός από το Wayne Hall, ο οποίος είναι μέλος του ΔΣ του Συλλόγου Ενεργών Πολιτών Αίγινας και blogger, έχει δύο blog, το ένα είναι Νουρανής και το άλλο είναι Καποδίστρια Σπινέλη, και τον Τάσο Συριανό. Γεια σου Τάσο, τον έχουμε ξαναφιλοξενήσει στο V-Media, συγγραφέας. Έχει γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που αφορά το Σύνταγμα και την αλλαγή του Συντάγματος ουσιαστικά, το Συμβόλαιο της Υποταγής. Το έχουμε παρουσιάσει και εδώ από μια εκπομπή μας. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να συζητάμε για τη δημοκρατία, θέλω να κάνει μια αναφορά ο Wayne όσον αφορά το Skywars. Εξελίξεις που υπήρχαν πάνω στο Εξελίξεις, ναι. Μια καλή εξέλιξη. Στις 28 Μαρτίου εγκρίθηκε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μια έκκληση που βγήκε από το συνέδριο που κάναμε το περασμένο Απρίλιο. Είναι πράγμα που έχουμε συζητήσει εδώ στο V-Media. Εγκρίθηκε και θα συζητηθεί η έκκληση για τους αεροψεχασμούς και το HARP που συζητήθηκε εκεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Απλώς που αναρωτιέμαι, παρόλο που είναι πολύ ωραία είδηση, αναρωτιέμαι αν, και αυτή είναι μια εικασία, αναρωτιέμαι αν έχει κάποια σχέση με τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Επειδή και με τις ευρωεκλογές βέβαια, επειδή η κυρία, η ευρωβουλευτής που φιλοξένησε το συνέδριο της συζήτηση που κάνουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το περασμένο Απρίλιο, είναι από την Λετωνία και είναι μέσα στην ομάδα των Πρασίνων, παρόλο που είναι λίγο... δεν θα πω, δηλαδή τυπικά είναι μέσα στην ομάδα των Πρασίνων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και υπερασπίζει τα συμφέροντα της ρωσικής μειοψηφίας στην Λετωνία. Αυτό είναι φλέγον θέμα τώρα, δεδομένη την κατάσταση στην Ουκρανία και οι ευθύνες που με την ευρωπαϊκή πολιτική έχουν αναλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με την Ουκρανία και με όλους τους Ουκρανούς, όλους τους κατοίκους της Ουκρανίας, όχι μόνο εκείνοι που συμμετέχουν στις διαδηλώσεις και κάνουν άλλα πράγματα που δεν είναι τόσο όμορφα. Και τον τρόπο που παίρνουν για την εξουσία. Οπότε, αυτή είναι μια εικασία, αλλά όπως είπα, αν είναι έτσι κι αλλιώς το αποτέλεσμα είναι ότι για πρώτη φορά, μετά από 11 μήνες, βλέπουμε κάποια ένδειξη ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ανταποκρίνεται τουλάχιστον σε αυτό το ζήτημα σε κάποια από τα αιτήματα των πολιτών και των ψηφοφόρων. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο επίσης να πούμε ότι ο βουλευτής που έχει μιλήσει για το θέμα αυτό εδώ στο V-Media, ο κύριος Περδίκης από την Κύπρο, θα είναι επίσης υποψήφιος για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Οπότε να προχωρήσουμε λοιπόν στο σημερινό μας θέμα, δημοκρατία. Συνεχίζουμε μια συζήτηση για τη δημοκρατία που ξεκινήσαμε εδώ στο V-Media στις 16 Ιανουαρίου. Εκείνη την ημέρα προβάλαμε ένα βίντεο από το Free Thinking Zone, στο οποίο ο γνωστός πράσινος ευρωβουλευτής Ντανιέλ Κον-Μπεντίτ ενθάρρυνε την Στεφανία Ξηδιά, συνεργάτη του σημερινού μας συνομιλητή Τάσο Συριανού, να προωθήσει τη δημιουργία ενός καινούριου συντάγματος. Να πούμε εδώ λίγο τι είχε πει ο Κον-Μπεντίτ. Μάλιστα. Είχε πει λοιπόν: πιστεύω ότι είναι θέμα κρίσιμης σημασίας να προωθήσουμε τη συνταγματική συζήτηση. Μέσα στη συνταγματική συζήτηση βασίζεται στην εισρωή, αυτή είναι η φαντασιακή σου εικόνα για την κοινωνία. Επίσης αποτελεί εργαλείο. Πώς μπορεί να λειτουργεί η κοινωνία. Έχουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μια ομάδα Σπινέλη. Μέσα σε αυτή την ομάδα θα προτείνουμε ένα νέο Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Να το βάλουμε για συζήτηση. Αυτό που πιστεύω για την πρωτοβουλία από τα κάτω είναι ότι χρειάζεται να γίνει πρόταση και μετά ο κόσμος να εκφραστεί. Νομίζω, λέει η Στεφανία Ξηδιά, στη Στεφανία Ξηδιά, ότι η προσέγγισή σας για προώθηση αυτής της συζήτησης μέσα από το διαδίκτυο
είναι απολύτως αναγκαία επειδή χρειάζεται να εξασφαλιστεί η συμμετοχή ενός μέρους της κοινωνίας. Δεν είναι μόνο οι πολιτικοί που φέρνουν ιδέες. Το επόμενο ασφαλώς λοιπόν, το επόμενο ελληνικό σύνταγμα είναι το σύνταγμα για την επόμενη γενιά. Είναι πολύ σημαντικό. Μια συγκεκριμένη στιγμή στη ζωή αποφασίζεται για το μέλλον της γενιάς. Πώς θα είναι το πλαίσιο της πολιτικής. Οπότε συμμερίζομαι απολύτως την προσέγγισή σας. Η Στεφανία Ξηδιά είχε πει τότε στον Κονπετίτ: στους μήνες που έρχονται ξεκινάμε μια σειρά από εργαστήρια για το Σύνταγμα, όπως και συμβουλευτικές δημοσκοπήσεις, προκειμένου να εγκαινιάσουμε μια διαδικασία δημιουργίας από τα κάτω, ενός καινούριου συντάγματος για την Ελλάδα. Έχετε εμπιστοσύνη σε τέτοιες διαδικασίες δημιουργίας συνταγμάτων στην Ευρώπη με την ενεργή συμμετοχή των πολιτών και τη χρήση των κοινωνικών μίντια? Έπειτα, σε ποιο βαθμό πιστεύετε ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και οι ευρωπαϊκοί θεσμοί είναι έτοιμοι να υποστηρίξουν τέτοιες καινοτομικές προσεγγίσεις στη δημοκρατία? Αυτά είχε αναρωτηθεί τότε η Στεφανία Ξηδιά και είχε θέσει αυτές τις ερωτήσεις στον Κονπετίτ. Σωστά, ναι. Λοιπόν, εγώ θα κάνω δύο ερωτήσεις τώρα. Θα ήθελα να κάνω αυτές τις ερωτήσεις στον Τάσο Συριανό, ο οποίος, όπως και η Στεφανία Ξηδιά, συμμετέχει στην πρωτοβουλία Πολιτεία 2.0 και επίσης έχει γράψει αυτό το βιβλίο, όπως είπες και Χρήστο, το Συμβόλαιο της Υποταγής. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω τον Τάσο είναι πρώτη, ποια είναι τα μέχρι τώρα αποτελέσματα από τα εργαστήρια για το Σύνταγμα, και δεύτερον, σε ποιο βαθμό πιστεύεις ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και βέβαια επίσης το Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι έτοιμα να υποστηρίζουν μια συζήτηση για τη δημοκρατία? Μάλιστα. Όσον αφορά το πρώτο σκέλος, τι εξελίξεις υπάρχουν μέχρι στιγμής γύρω από τα συντακτικά εργαστήρια, έχει γίνει αυτή τη στιγμή ένα συντακτικό εργαστήρι στις αρχές Φλεβάρη στην Αθήνα. Συμμετείχες και εσύ, Wayne, ναι, σε αυτό. Τα αποτελέσματα ήταν άκρως ενθαρρυντικά, από την άποψη ότι είχε πλήρη προσέλευση, από την άποψη ότι οι πολίτες συζήτησαν μέσα σε πάρα πολύ καλό κλίμα. Ακολουθήθηκε ένα μοντέλο παραγωγής συντάγματος, το οποίο αντιμετωπίζει τον κάθε πολίτη ευθύς εξ αρχής ως κυρίαρχο, ως δηλαδή δημιουργό πρωτογενούς δικαίου και όχι κάποιον ο οποίος θα κληθεί να αλλάξει μία παράγραφο, μία λέξη ή να βάλει ένα κόμμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης εκφράστηκαν πράγματι τα θέλω της κοινωνίας, τα θέλω των ανθρώπων που συμμετείχαν σε αυτό το συντακτικό εργαστήρι. Αυτό ακριβώς είναι που μας δίνει το έναυσμα να συνεχίσουμε. Ταυτόχρονα υπήρχαν και πάρα πολύ καλές κριτικές και από όσους συμμετείχαν. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε συζητήσεις με πάρα πολλά σημεία σε όλη την Ελλάδα. Μύκονο, Ικαρία, Μεσολόγγι, Χαλκίδα, 2 ακόμα στην Αττική. Είμαστε διαρκώς σε συζητήσεις προκειμένου να κάνουμε ένα ικανοποιητικό πλάνο για το πώς θα κάνουμε τα επόμενα συντακτικά εργαστήρια. Λίγο με το θέμα των γιορτών τώρα και των δημοτικών, περιφερειακών και ευρωεκλογών που έρχονται, έχουμε λίγο δυσκολευτεί να καταρτήσουμε ένα πλήρες πρόγραμμα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει θέληση, υπάρχει όρεξη και είμαστε σε καλό δρόμο. Ένα επιπλέον στοιχείο που έχουμε προσθέσει τελευταία σε αυτή τη διαδικασία είναι η αναγνώριση ότι χρειάζεται, προτού γίνει ένα συντακτικό εργαστήρι, να υπάρχει μία εκδήλωση στην περιοχή που θα γίνει το συντακτικό εργαστήρι, προκειμένου να ανεβάζουμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο γύρω από ζητήματα πολιτιακά και ζητήματα συντάγματος και δημοκρατίας. Δεν θέλουμε απλά να πηγαίνουμε και να κάνουμε ένα συντακτικό εργαστήρι και απλά να μας λένε τις απόψεις τους. Θέλουμε να έχουμε κάνει μια προεργασία. Ένα μήνα, για παράδειγμα, πριν πάμε να κάνουμε το συντακτικό εργαστήρι στη Χαλκίδα, για παράδειγμα, ή στο Μεσολόγγι, να έχουμε πάει εκεί, να έχουμε κάνει μια εκδήλωση, να έχουμε μιλήσει ανοιχτά με τον κόσμο τι σημαίνει Σύνταγμα, τι σημαίνει δημοκρατία, πώς μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα αυτά, ώστε όταν ερχόμαστε να κάνουμε το συντακτικό εργαστήρι να υπάρχει μια ετοιμότητα. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο ερώτημά σου, Wayne, για το κατά πόσο το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το ελληνικό θα υποστήριζαν μια συζήτηση για τη δημοκρατία. Μέχρι στιγμής έχουμε δει από όλες τις εκδηλώσεις που έχουν γίνει, είτε από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, είτε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είτε και από τους δύο μαζί, ότι δυστυχώς η αντίληψή τους για τη δημοκρατία είναι πολύ διαφορετική από αυτή που συζητάμε εμείς εδώ πέρα. Ναι. Όταν αυτοί μιλούν για δημοκρατία, μιλούν
για δικαιώματα, μιλούν για πιο ισχυρές κυβερνήσεις που δεν θα πέφτουν τόσο εύκολα, μιλούν για ενδεχομένως λιγότερους βουλευτές ώστε να μπορούν να ασκούν το νομοθετικό τους έργο με μεγαλύτερο έλεγχο στο κοινοβούλιο. Μιλούν για πράγματα που δεν έχουν τελικά να κάνουν με τη δημοκρατία, αλλά τελικά έχουν να κάνουν με την διαιώνιση και διεύρυνση της δικής τους εξουσίας μέσα στο πολιτικό σύστημα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το έχουμε πάντα κατά νου μας. Μια κοινοβουλευτική ολιγαρχία δηλαδή ουσιαστικά, η οποία θα διαχειρίζεται την εξουσία κατά το δοκούν και όπως αυτή θέλει, χωρίς να συμμερίζεται ποτέ. Και μάλιστα να πούμε εδώ και το εξής, ότι η προσπάθεια δημιουργίας αυτού του λεγόμενου συνταγματικού τόξου και από πλευράς κυβέρνησης και το τρόπο που θεωρούν ότι πρέπει το Σύνταγμα είτε να αναθεωρείται χωρίς καμία συμμετοχή του κόσμου και δει από ειδικούς, εισαγωγικά συνταγματολόγους, έτσι, και ουσιαστικά ο κόσμος να είναι σε μία απάθεια και σε μία άγνοια σε ό,τι αφορά το θέμα του συντάγματος. Δηλαδή το Σύνταγμα μπορούμε να πούμε ότι είναι ο βασικός νόμος κάθε κοινωνίας. Είναι η πλατφόρμα πάνω στην οποία πατάει η κοινωνία και πάνω στην οποία χτίζεται όλη η κοινωνία. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν βλέπουμε ότι με νύχια και με δόντια θέλουν να κρατήσουν το δικαίωμα αυτό, το να διαχειρίζονται αυτοί το Σύνταγμα προς δικό τους όφελος, δηλαδή το να μην χάσουν ποτέ την εξουσία από τα χέρια τους. Και αυτό ακριβώς που λες είναι που αποδεικνύει την αντιδημοκρατικότητά τους και τον τυραννικό χαρακτήρα αυτού του συστήματος. Διότι αν ήθελαν πραγματικά την κοινωνία ελεύθερη, αν ήθελαν πραγματικά δημοκρατία, το πρώτο πράγμα που θα έκαναν θα λέγανε: περάσαν τα 5 χρόνια, παιδιά, μπορούμε να ξανασυζητήσουμε για την αλλαγή του συντάγματος. Πείτε μας τι θέλετε να αλλάξουμε. Ναι. Πολύ απλά. Δεν το έχουν κάνει ποτέ. Ναι. Σε αυτό το σημείο είναι ίσως σκόπιμο να προβάλλουμε κάποια αποσπάσματα από την εκδήλωση που έγινε στις 7 Μαρτίου στην Αίγινα με τίτλο «Πρόταση για τη Δημοκρατία, οι συνταγματικές ρίζες του σημερινού αδιεξόδου», με εισηγητή τον Τάσο Συριανό. Αυτό διοργανώθηκε από τους ενεργούς πολίτες, από το Σύλλογο Ενεργών Πολιτών, που στην Αίγινα. Έγινε στην Αίγινα, ναι. Ωραία. Καλό θα ήταν να. Αν είναι έτοιμος ο Μενέλαος, να βάλουμε το βίντεο. Ναι, πριν να βάλει το βίντεο, να δείξει αυτό, ναι. Αυτό ήταν η εκδήλωση που έγινε στο πρώτο δημοτικό σχολείο της Αίγινας. Υπήρχε ανταπόκριση στην Αίγινα, Wayne? Υπήρχε κάποια ανταπόκριση, βέβαια είχε άλλες εκδηλώσεις την ίδια μέρα, αλλά όμως νομίζω ότι ήταν αρκετή ανταπόκριση, 35 άτομα περίπου, που για την Αίγινα δεν είναι άσχημη. Λοιπόν, να ξεκινάμε το βίντεο, λοιπόν, να δούμε αποσπάσματα από αυτό που είπε όχι μόνο ο Τάσος, αλλά κυρίως ο Τάσος. Ωραία που βρίσκομαι εδώ στην Αίγινα πρώτη φορά. Είδα και το συμβολικό χαρακτήρα που έχει η σημερινή παρουσία μας. Είμαστε δίπλα από το κτίριο, το πρώτο δημόσιο κτίριο της Ελλάδας, το κυβερνείο του πρώτου ελεύθερου εθνικού κράτους. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο τίτλος μας είναι «Πρόταση για Δημοκρατία, οι συνταγματικές ρίζες του σημερινού αδιεξόδου». Σύμφωνα με τον Θουκυδίδη, η ελεύθερη πολιτεία είναι η αυτόνομος, αυτόδικος και αυτοτελής πολιτεία. Τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά? Αυτόνομος είναι η πολιτεία η οποία δίνει η ίδια στον εαυτό της τους νόμους της. Ποιο είναι όμως το πολιτικό σύστημα που θέτει ως σκοπό την ελευθερία? Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, η δημοκρατία θέτει ως σκοπό ακριβώς αυτό για το οποίο συζητάμε σήμερα, την ελευθερία της κοινωνίας. Άρα λοιπόν, για να είμαστε πραγματικά ελεύθεροι και αυτόνομοι, πρέπει να φτιάχνουμε εμείς ήδη το Σύνταγμα. Διαφορετικά δεν μπορούμε να είμαστε αυτόνομοι. Και τι λέει εδώ τώρα, με το μία γενιά δεν μπορεί να υποτάσει τους νόμους της στις επόμενες γενιές? Λέει το εξής, ότι ακόμα και αν ένας λαός δημιουργήσει το Σύνταγμά του σε μια περίοδο της ιστορίας του, θα πρέπει να επιτρέπει και να δημιουργεί τους θεσμούς, ώστε οι επόμενες γενιές, διότι άλλη γενιά του 1975, πριν 40 χρόνια, άλλη γενιά του 2004, διαφορετική σύνδεση του ελληνικού λαού σήμερα και τότε, τα 2 τρίτα που ζούσαν τότε έχουν πεθάνει,
Έχουμε νέο πληθυσμό, νέο λαό σήμερα. Άρα λοιπόν, πώς είναι δυνατόν να επιτρέπουμε να κυριαρχούν οι νόμοι μιας γενιάς που δεν υπάρχει σήμερα κάτι στη ζωή? Πώς αλλιώς καταρρίπτεται και παραβιάζεται η ελευθερία της Ελλάδας? Με το να επιτρέπει το άρθρο 28 να παραβιάζεται η ασυλία της εθνικής κυριαρχίας μας. Με το να παραχωρούνται δηλαδή σε ξένους οργανισμούς μέσα από την νομοθεσία του ελληνικού κράτους και με διεθνείς συνθήκες η δυνατότητα σε ξένους οργανισμούς να ρυθμίζουν αρμοδιότητες που θα έπρεπε να ασκεί το ελληνικό κράτος. Αυτό είναι νομίζω το πλέον προδοτικό άρθρο που υπάρχει σήμερα στο Σύνταγμα της Ελλάδας. Είναι αυτό που έχει επιτρέψει την παράδοση της χώρας μας στους δανειστές, στην Τρόικα κτλ. Υπάρχει όμως και ακόμα ένα άρθρο το οποίο ενδεχομένως στα μάτια ορισμένων να είναι ακόμα πιο προδοτικό, είναι το άρθρο 27, το οποίο ορίζει ότι επιτρέπεται η είσοδος και η παραμονή στη χώρα ξένης στρατιωτικής δύναμης. Δηλαδή, μπορεί να βγάλει ένα νόμο με 150 αναβουλευτές και να πει: ο στρατός, ξέρω εγώ, της τάδε χώρας μπορεί να είναι στην Ελλάδα και να δραστηριοποιηθεί με αυτό και με αυτόν τον τρόπο. Και υπάρχει και επίσης το πρώτη παράγραφος του ίδιου άρθρου, το άρθρο 27, που λέει ότι επιτρέπεται η μεταβολή των συνόρων της χώρας με απλή πλειοψηφία της Βουλής. Δηλαδή, μπορούν πάλι 150 αναβουλευτές να εγκρίνουν νόμο που λέει ότι τα όρια της Ελλάδας, ξέρω εγώ, δεν σταματάνε στη Θράκη, σταματάνε λίγο πίσω. Ή δεν σταματάνε, ξέρω εγώ, στο Καστελόριζο, σταματάνε πάλι πιο πίσω. Αυτά περιέχει το Σύνταγμα της Ελλάδας σήμερα. Ένας επίσης πολύ σημαντικός δημοκρατικός θεσμός, που δεν τον αναφέραμε προηγουμένως, είναι η δυνατότητα μέσα από κάθε σύνταγμα σε συγκεκριμένες χώρες να γίνεται σύγκληση συντακτικής εθνοσυνέλευσης. Να μπορεί δηλαδή η ίδια κοινωνία να ορίζει η ίδια το πότε θα δημιουργηθεί, θα συστηθεί εθνοσυνέλευση για να αλλάξει το Σύνταγμα, προκειμένου να εκφράσει αυτό τη θέση της κοινωνίας. Είπαμε, είδαμε μάλλον, βλέπουμε εδώ ότι πάλι στην Νότια Αμερική υπάρχει η μερίδα του λέοντος όσον αφορά τέτοιου είδους δικαιώματα. Στη Βολιβία το 20% των ψηφοφόρων αρκούν να μαζέψουν υπογραφές για να τεθεί σε δημοψήφισμα η σύγκληση συντακτικής εθνοσυνέλευσης. Στο σημερινό είναι το 12% των ψηφοφόρων και μάλιστα τους υποχρεώνει το Σύνταγμα, τους πολίτες, όχι μόνο να θέσουν σε δημοψήφισμα τη σύγκληση συντακτικής εθνοσυνέλευσης, αλλά να ορίσουν και οι ίδιοι με ποιον τρόπο θα γίνει η διαδικασία της συντακτικής εθνοσυνέλευσης. Συμπερασματικώς λοιπόν, σύμφωνα με όσα συζήτησαμε σήμερα, βλέπουμε ότι απαιτείται ένα καινούριο σύνταγμα, ένα σύνταγμα που θα το δημιουργηθεί από το λαό, ένα σύνταγμα που θα είναι εκ του μηδενός δημιουργημένο, που θα εκφράζει την κυριαρχική βούλη της κοινωνίας, θα εκφράζει τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να λειτουργήσει και την κατεύθυνση που θέλουμε να πάμε ως χώρα. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει στο Σύνταγμα το καινούργιο να κατοχυρώσουμε, να εγκαθιδρύσουμε πραγματικά αυθεντικά δημοκρατικό πολίτευμα. Μέσα από το δημοκρατικό πολίτευμα θα έχουμε τους θεσμούς που θα μας επιτρέψουν να ασκήσουμε την κυριαρχία μας. Και ασκώντας την κυριαρχία μας τελικά θα μπορέσουμε να γίνουμε ελεύθεροι, να κατευθύνουμε, να εφαρμόζουμε τη βούλησή μας σύμφωνα με τη δική μας θέληση και όχι σύμφωνα με τα συμφέροντα τρίτων. Ευχαριστώ πάρα πολύ στον Τάσο και θα ήθελα τώρα να ξεκινήσουμε την διαδικασία συζήτησης. Συγγνώμη, με συγχωρείτε αν ξεκινήσω εγώ, αλλά θα ξεκινήσω όχι με δική μου παρατήρηση, αλλά με παρατήρηση που έγινε από ένα κύριο Τζιμάκο Πατριώτη κάτω από το YouTube που έχει κάνει ένα τρέιλερ για το συμβόλαιο της υποταγής, δηλαδή από το βιβλίο που έχει γράψει ο Τάσος. Έχει ένα τρέιλερ. Κάτω από το τρέιλερ ένας Τζιμάκος Πατριώτης κάνει το εξής σχόλιο που νομίζω ότι είναι μάλλον το καλύτερο τρόπο να ξεκινήσουμε την συζήτηση και είναι το μόνο σχόλιο που θα κάνω, που δεν είναι δικό μου. Πολύ σωστός. Και πρέπει να πω ότι εγώ υποστηρίζω την ιδέα αυτής της διαδικασίας και αυτής της επιχείρησης, την υποστηρίζω ακράδαντα. Και θέλω να καταλήξουμε σε καινούριο σύνταγμα από τις ενέργειες των ενεργών πολιτών, δηλαδή και από αυτό που κάνουμε απόψε. Εγώ θα ήθελα αυτό που κάνουμε απόψε να καταλήξει σε καινούριο σύνταγμα της Ελλάδας και όχι μόνο της Ελλάδας. Αλλά παρόλα αυτά, παρόλο που ότι υποστηρίζω το επιχείρημα,
παραθέτω αυτό το σχόλιο του Τζιμάκου Πατριώτη. Πολύ σωστός, αλλά πώς να κυβερνάει ο λαός όταν έχουμε αναρχικά στοιχεία που σπάνε και ρημάζουν και δεν ενδιαφέρονται για τίποτα, όταν έχουμε αμόρφωτους παπογιαγιάδες που έζησαν κατοχή και πόλεμο και μπορεί να τους κάνει κουμάντο ο καθένας. Οι εργαζόμενοι που πλέον βρίσκονται στη δίνη θέση τους σήμερα και είναι απελπισμένοι για το αύριο, και τέλος οι διαφθαρμένοι δημόσιοι υπάλληλοι που κοιτάνε μόνο τον κόλλο τους και να είναι καλό να γράφουν στα παπούτσια τους. Δηλαδή αυτή η έκφραση σκεπτικισμού μάλλον θα είναι η πρώτη αντίδραση πολλών ανθρώπων στην ιδέα. Δεν είναι δική μου αντίδραση, αλλά θα είναι η αντίδραση πολλών. Και δεν ξέρω αν θέλει ο Τάσος να σχολιάσει τώρα ή να επιτρέψουμε άλλες ερωτήσεις. Μάλιστα. Θέλετε να έρθετε εδώ? Ναι. Να σχολιάσει τώρα. Κανένας δεν θα υποστηρίξει ποτέ ότι το να έχεις δημοκρατία είναι το πιο εύκολο πράγμα, έτσι. Καταρχήν, η έννοια της δημοκρατίας για να την έχεις απαιτεί ένα λαό με πάθος για ελευθερία. Πρέπει να έχουμε πάθος, θέληση για να αγαπάμε την ελευθερία μας, για να αγωνιστούμε με αυτήν. Δεν μπορεί οποιοδήποτε να κάθεται και να περιμένει ότι κάποιοι άλλοι θα το κάνουν γι' αυτόν. Άρα λοιπόν, σίγουρα υπάρχουν προϋποθέσεις, σίγουρα υπάρχουν συνθήκες που πρέπει να τηρούνται και διαδικασίες προκειμένου να διεκδικούμε και να έχουμε δημοκρατία. Λοιπόν, είδαμε το πρώτο μέρος αυτής της άκρως ενδιαφέρουσας συζήτησης που κάνατε εκεί στην Αίγινα, ο Σύλλογος Ενεργών Πολιτών. Τίθενται πολλά θέματα, έτσι, και από τον κόσμο τίθενται πολλά θέματα. Ένα ασφαλώς θέμα είναι το πώς ο κόσμος θα εκπαιδευτεί, ένας κόσμος που έχει εκπαιδευτεί στο να εξυπηρετεί τα στενά ατομικά του ή τα συντεχνιακά του συμφέροντα. Πώς είναι δυνατόν να μπει σε μια διαδικασία όπου θα συμμετέχει με άλλους, γιατί στις κοινωνίες υπάρχουν αντικρώμενα συμφέροντα, ακόμα και μέσα στους ίδιους τους πολίτες. Πώς αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν μπορούν να συνεννοηθούν, να εκπαιδευτούν και να πιστέψουν στην ιδέα ότι υπάρχει κάτι που είναι πάνω από το στενά ατομικό ή συντεχνιακό και είναι το γενικό κοινωνικό συμφέρον, ας πούμε. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, Τάσο? Αυτό είναι το κρίσιμο ερώτημα, αγαπητέ Χρήστο. Νομίζω θεμελιώδες για να φτάσουμε σε αυτό, να φτάσουμε δηλαδή να είμαστε ικανοί να οργανωθούμε για να το δημιουργήσουμε, να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, είναι να καταλάβουμε ποιο είναι το νόημα του πολιτικού αγώνα σήμερα. Είναι ο αγώνας που πρέπει να κάνουμε ενάντια σε μέτρα και σε πολιτικές μεμονωμένα, ή τελικά πρέπει να αλλάξουμε όχι το τι αποφάσεις παίρνονται, αλλά ποιοι αποφασίζουν. Αν καταλάβουμε ότι το κλειδί είναι στο ποιοι αποφασίζουν, ποιοι παίρνουν τις αποφάσεις, ποιοι έχουν την εξουσία στα χέρια τους και αλλάξουμε αυτό, τότε νομίζω πράγματι μπορούμε να ενωθούμε, μπορούμε να συσπηρωθούμε και μπορούμε να διεκδικήσουμε και να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις ώστε να αποκτήσουμε και δημοκρατικό σύνταγμα και δημοκρατία στη χώρα μας. Δεν είναι εύκολο. Να πω δύο πράγματα εδώ. Η δική μου άποψη είναι ότι αυτή η προτινόμενη συντακτική συνέλευση δεν θα έπρεπε να ψηφιστεί από καθολική ψηφοφορία, από τον λαό δηλαδή, αλλά θα έπρεπε να δημιουργηθεί από τους ενεργούς πολίτες, δηλαδή από τις υπαρκτές λαϊκές συνελεύσεις. Επίσης, το νέο δημοκρατικό σύνταγμα θα έπρεπε να είναι προϊόν διαπραγματεύσεων αυτής της συνέλευσης των πολιτών με το Κοινοβούλιο. Όπως παλιότερα τα συντάγματα διαπραγματεύτηκαν ανάμεσα σε βασιλιάδες και κοινοβούλια. Ο βασιλιάς τώρα, ας πούμε, είναι το Κοινοβούλιο. Πιστεύεις δηλαδή ότι πρέπει να μπούμε σε μια λογική διαπραγμάτευση, έτσι, με το υπάρχον σύστημα? Όχι αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είμαστε σε θέση που έχουμε διαπραγματευτική δύναμη αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω ότι δεν μπορούμε να καταλήξουμε σε καινούρια σύνταγμα μέχρι να είμαστε σε αυτή την θέση και να εξαναγκάζουμε τον βασιλιά, ας πούμε, να διαπραγματεύεται. Άρα να ρωτήσω εδώ τον Τάσο, αν σαν βασικό πρόταγμα αυτή τη στιγμή είναι να διευρύνουμε αυτές τις λαϊκές συνελεύσεις, οι ενεργοί πολίτες να γίνουν πολύ περισσότεροι, έτσι ώστε να έχουν και τη δύναμη στο να επιβάλλουν μέσα σε εισαγωγικά πράγματα. Και πώς, με ποιον τρόπο μπορεί να γίνει αυτό? Φαντάζεστε τώρα μια κυβέρνηση από μια παράταξη
που θα αποτελούνταν και θα έχει δημιουργηθεί, όπως μου είπες προηγουμένως, στο Σαλονικό, με αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες, από την κοινωνία να πάρει την πλειοψηφία αυτή τη στιγμή. Πόσο εύκολο θα ήταν να διακηρύξει ότι σε όλη την επικράτεια και σε όλους τους Δήμους ξεκινάμε διαδικασία συνελεύσεων με διαβουλευτικές διαδικασίες που θα μας επιτρέψουν να εκφράσουμε τη βούλησή μας για το Σύνταγμα που θέλουμε. Να λοιπόν ένας τρόπος που θα μπορούσε να γίνει αυτό. Και πράγματι υπάρχει ανάγκη να διευρυνθεί. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζονται συμμάχους που είναι μέσα στο σύστημα. Και νομίζω ότι ήδη έχουμε τουλάχιστον ορισμένα άτομα που θα μπορούσαν να αποδειχθούν να είναι έτσι. Που βγήκανε μέσα στην ανοιχτή δημοκρατία, μέσα στην κοινοβουλευτική δημοκρατία. Είναι λίγοι αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι, αλλά μπορούν να είναι πιο πολλοί. Και μετά αυτό οπωσδήποτε θα ενισχύσει την διαπραγματευτική δύναμη των ενεργών πολιτών. Εδώ θέτει ένα θέμα ο Wayne που για μένα είναι πολύ σημαντικό, το θέμα το πώς θα εμπνευστεί ένας κόσμος. Και για να εμπνευστεί ένας κόσμος πρέπει να υπάρξει μια πρωτοπορία, όπου μέσα σε αυτή την πρωτοπορία πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στον χώρο της διανόησης, βρίσκονται στον χώρο. Και τι θέλω να πω μέσα από αυτό. Βλέπω ότι κάποιοι συνταγματολόγοι αυτή τη στιγμή, και μάλιστα φιλοξενήσαμε πρόσφατα στην εκπομπή μας τον κύριο Κατρούγκαλο, ο κύριος Νικολόπουλος, συζητάνε. Ο κύριος Νικολόπουλος δεν είναι από την Αίγινα. Άλλος ένα. Είναι συνταγματολόγος. Μιλάμε για το ίδιο. Ναι. Οι οποίοι τάσσονται ευθέως πια υπέρ της αλλαγής του συντάγματος μέσα από τον ίδιο το λαό. Συγκεκριμένες διαδικασίες μας δίνουνε. Έχει δεσμευτεί ο κύριος Κατρούγκαλος ότι θα συζητήσουμε σε μια εκπομπή και θέλω να είσαι και εσύ Τάσο σε αυτήν την εκπομπή και ο Γιάννης Ολουκέρης να συζητήσουμε ακριβώς αυτό. Δηλαδή να μας πει διαδικασίες. Μάλιστα, εντάξει, μου είπε στην εκπομπή εντάχει, γιατί δεν ήταν αυτό το θέμα της εκπομπής, πώς θα μπορούσε να είναι αυτή η διαδικασία. Χρησιμοποίησε και λίγο το παράδειγμα, αν θυμάμαι καλά, της Ισλανδίας. Δηλαδή να μπορούμε να διαχειριστούμε όλα τα μέσα που έχουμε στο να καταφέρουμε για να οδηγηθούμε σε αυτή την κατάσταση. Παρόλο που δεν έχουν πετύχει στην Ισλανδία, κάτι έκαναν, αλλά. Μα το θέμα είναι ότι κάνεις βήματα. Ναι. Πρέπει να κάνεις το επόμενο βήμα. Δεν φτάνεις κατευθείαν στο στόχο, αλλά αν περιμένεις να γίνει κάτι μαγικά, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Ναι. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι. Επίσης θέλω να σου πω το άλλο, Τάσο, που το θεωρώ πολύ σημαντικό. Εγώ δραστηριοποιούμαι σε μια ομάδα, στην επιχείρηση Έξοδος, που ζητάει συντακτική εθνοσυνέλευση, μάλιστα με κληρωτούς η συγκεκριμένη ομάδα. Υπάρχει η πρωτοβουλία για ριζική συνταγματική αλλαγή. Υπάρχει φυσικά η Πολιτεία 2 που ανήκεις και εσύ, που είσαι μέλος. Αυτές οι ομάδες έχουν έρθει σε μια πρώτη επαφή. Γίνονται διαβουλεύσεις μεταξύ μας. Έτσι, από τη στιγμή που όλοι συζητάμε και έχουμε ως όνειρο, ως όραμα μάλλον να το πούμε, όχι όνειρο, ως όραμα, να υπάρξει κάποια στιγμή μια συντακτική εθνοσυνέλευση και να δημιουργηθεί ένα νέο σύνταγμα, το οποίο θα είναι ένα σύνταγμα το οποίο θα έχει ψηφιστεί από τον κόσμο, από τον λαό, από τους πολίτες. Με κάποιο τρόπο δεν πρέπει να ενωθούν όλες αυτές οι ομάδες, να βρουν ένα κοινό βηματισμό, έτσι ώστε να εμπνευστεί και ο κόσμος, δηλαδή να μην υπάρχει αυτή η πολυδιάσπαση. Εννοείται, αυτό είναι δεδομένο και υποχρεωτικό να το κάνουμε αν θέλουμε τελικά να προχωρήσουμε και να πετύχουμε κάτι. Εγώ όμως θέλω να θέσω δύο προβληματισμούς. Ένα σε σένα, Χρήστο, και ένα στον αγαπητό Wayne. Και για να κάνουμε και λίγο συζήτηση. Μήπως το να αναζητήσουμε τρόπους διαπραγμάτευσης με το σύστημα τελικά αναιρεί την έννοια της κυριαρχίας μας. Όταν πραγματικά είμαστε κυρίαρχοι, δεν χρειαζόμαστε να διαπραγματευτούμε με κανέναν, λες και κατεχόμαστε από κάποιον. Όταν είσαι κυρίαρχος, είσαι ελεύθερος να δημιουργήσεις το σύνταγμα που εσύ θέλεις και μετά να αγωνιστείς για να το επιβάλλεις. Ένας προβληματισμός είναι αυτός. Ο δεύτερος, όσον αφορά την ενότητα των διαφόρων ομάδων, θέλω να θέσω τον εξής προβληματισμό πάλι. Είναι τελικά η συντακτική εθνοσυνέλευση πανάκια? Είναι η συντακτική εθνοσυνέλευση αυτό το εργαλείο που αρκεί από μόνο του, ακόμα και αν είναι κληρωτό, για να εκφραστεί η βούληση της κοινωνίας από 300-500 χιλιάδες άτομα? Ή πρέπει να γίνει πρώτα μια διεργασία σε όλο το εύρος της επικράτειας και της κοινωνίας μας, να δοθεί ευκαιρία και στον παππού και στον νέο και στον πιτσιρικά και στον άνεργο, σε όλο το εύρος, σε όλους τους δήμους της χώρας να εκφραστούν, και μετά αυτή τη βούληση που θα πάρουμε να πάμε να δούμε πώς θα την κάνουμε μια σύνθεση, ώστε να εκφραστεί το συνολικό καλό, το γενικό συμφέρον μέσα από ένα νέο σύνταγμα. Αυτούς, αν θέλετε, τους δύο προβληματισμούς, να ξεκινήσω εγώ. Φυσικά.
Ναι, σωστά. Αυτό που είπες, από μια άποψη, αν περιμένουμε, ξεκινάμε τώρα ότι περιμένουμε κάποια έγκριση από τους κοινοβουλευτικούς, από το Κοινοβούλιο, δεν θα ξεκινήσουμε καλά και δεν θα προχωρήσουμε καλά. Και υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Αυτό είναι κάτι που εμφανίστηκε μέσα σε ανθρώπους που υποτίθεται ότι θέλουν να βλέπουν μια διαδικασία δημιουργίας συντάγματος από τα κάτω, όπως ο φίλος μας ο Cohn-Bendit. Θα θυμηθείτε ότι ο Cohn-Bendit ανέφερε μια ομάδα Σπινέλη που θα ξεκινήσει, λέγεται Σπινέλη, που θα ξεκινήσει συζήτηση με τους πολίτες για νέο ευρωπαϊκό σύνταγμα. Αυτή η ομάδα Σπινέλη ιδρύθηκε το 2010 από τον ίδιο τον Cohn-Bendit μαζί με τον φιλελεύθερο πρώην πρωθυπουργό του Βέλγιου, Guy Verhofstadt. Εδώ στο Βημίδι έχουμε συζητήσει για τις προοπτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με μέλος της ομάδας Σπινέλη, τον Βιργίλιο Ντάστολη. Βρήκαμε μια σημαντική σύμπτωση απόψεων με τον κύριο Ντάστολη για πολλά θέματα οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής. Και αυτό μας ενδιαφέρει να δούμε κατά πόσο είναι εφικτό να υπάρξει επίσης μια κοινή εκτίμηση για ορισμένες πιο πρόσφατες ενέργειες. Αυτό απαντάει στην ερώτησή σου, γιατί πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να μην να εκτιμούμε ποιοι είναι σύμμαχοι και ποιοι δεν είναι σύμμαχοι. Ακούσουμε μια παρέμβαση που έκανε ο κύριος Verhofstadt τον Φεβρουάριο στον Κίεβο. Θα δούμε λοιπόν το δεύτερο κομμάτι του βίντεο και μετά θέλω να θέσω μια ερώτηση. Ναι. Να απαντήσεις όμως και σε αυτό που είπαμε. Ναι. Ναι. We don't deserve your gratitude. We have to thank you because you are defending European values and European principles and democracy. We, as the European Union, have only one obligation. Go ahead. That's to say and to stay behind your cause. Απλώς ο κύριος Verhofstadt είπε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει την ευθύνη έχει μόνο μία ευθύνη, είπε. Η ευθύνη να υπερασπίζουν τους διαδηλωτές στην Ουκρανία που ήθελαν την ανατροπή της κυβέρνησης και κατέφεραν την ανατροπή της κυβέρνησης. Αυτό έκανε. Θέλεις να συνεχίσουμε αυτό και μετά να γυρίσουμε στο θέμα. Καταρχήν να πω ότι συμφωνώ με τον Τάσο. Είναι πολύ σημαντικό να δημιουργηθούν οι δομές από τα κάτω έτσι ώστε ο κόσμος να αντιληφθεί και να ενεργοποιηθεί πάνω σε αυτήν την κατάσταση. Είναι για μένα εκ το ουκανέφ αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ένας μη ενεργοποιημένος κόσμος, ένας κόσμος ανεκπαίδευτος που δεν γνωρίζει, ασφαλώς και δεν μπορεί να αποφασίσει. Ή θα αποφασίσει χειραγωγούμενος. Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα να διαχυθεί στην κοινωνία, να υπάρξει από κάποιους ανθρώπους που προηγούνται, να το πούμε έτσι, χωρίς να είναι και ηγέτες, που έχουν μπει πιο νωρίς δηλαδή από κάποιους άλλους σε αυτή τη διαδικασία. Και να υπάρξει αυτή η ζήμωση στη βάση της κοινωνίας, έτσι ώστε πραγματικά να οδηγηθούμε σε μια κάποια στιγμή, και ελπίζω άμεσα, σε μια συντακτική εθνοσυνέλευση που θα είναι και ουσιαστικά ο σκοπός όλης αυτής της κίνησης. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου ότι η δημοκρατία δεν τελειώνει σε καμία περίπτωση ίσα-ίσα που εκεί ξεκινάει. Η δημοκρατία είναι μια καθημερινή δράση, κατακτιέται κάθε μέρα. Όσοι θεώρησαν ότι κατακτήσαν τη δημοκρατία την επόμενη μέρα τη χάσανε. Είναι μια ελεψόμενη κατάσταση, έρχεται συνεχώς και ποτέ δεν την κατακτάς ολοκληρωτικά. Λοιπόν, αλλά θα ήθελα να κάνω την εξής ερώτηση εδώ που αφορά το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα που συζητάμε. Είναι δυνατόν λοιπόν να δημιουργηθεί ένα Ευρωπαϊκό Σύνταγμα όταν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν εθνικά κυρίαρχα κράτη που δεν έχουν το δικό του σύνταγμα ουσιαστικά ή καταπατάται το δικό του σύνταγμα? Οπωσδήποτε, δηλαδή, ο τρόπος που δημιουργείται η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα ενάντια στην όλη ιδέα της εθνικής κυριαρχίας δημιουργεί πολλά προβλήματα και δηλαδή καταπατήθηκε η κυριαρχία της Ουκρανίας με τις τελευταίες κινήσεις της
της Ευρωπαϊκής... Γιατί της Ελλάδας? Και της Ελλάδας βέβαια, αλλά έγινε με πολύ πιο βίαιο και φοβερό τρόπο φυσικά, στην Ουκρανία. Γιατί στην Ουκρανία υπήρχαν και οι προϋποθέσεις όσον αφορά είναι άλλες οι κοινωνικές δομές, τα στρώματα, ας πούμε, των κατοίκων, υπάρχουν πολλές διαφοροποιήσεις κτλ. Η Ελλάδα μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα κράτος το οποίο έχει πιο αμιγώς εθνική συνείδηση από ότι η Ουκρανία, έτσι. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αν κανένας δεν προεξοφλεί ότι κάτι ανάλογο θα μπορούσε να συμβεί και στην Ελλάδα, αν το θέλανε. Βεβαίως. Αλλά το πρόβλημα δεν... Οπωσδήποτε το ζήτημα της εθνικής κυριαρχίας είναι πολύ σημαντικό ζήτημα. Αλλά άλλο ένα ζήτημα που είναι σημαντικό είναι η ιδέα της, ας πούμε, της αυθόρμητης πολιτικής δράσης του λαού. Είδαμε πού καταλήγει αυτή η αυθόρμητη δράση όταν δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο, όταν καταπατείται το θεσμικό πλαίσιο. Δηλαδή αυτό που καταπατήθηκε στην Ουκρανία μαζί με την εθνική κυριαρχία είναι και η ιδεολογία της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας και τους θεσμούς από αυτή την άποψη. Γι' αυτό τον λόγο υπάρχουν δύο όψεις του ζητήματος. Δηλαδή, ναι, μπορεί να είναι δικτατορία, ας πούμε, η κοινοβουλευτική δημοκρατία, αλλά από την άλλη μεριά μπορεί να καταπατηθεί από δικτατορίες που είναι ακόμα χειρότερες. Και να λάβουμε υπόψη αυτό όταν συζητάμε για το Σύνταγμα. Να συνεχίσουμε με αυτό που ήθελα να πω ή θέλετε να πείτε άλλα πράγματα? Θέλω να μου πει και ο Τάσος. Ναι, οκ. Ναι. Το κατά πόσο μπορούμε να συζητάμε για Ευρωπαϊκό Σύνταγμα αυτή τη στιγμή, όταν ουσιαστικά, ας πούμε, τουλάχιστον στη χώρα μας και σε άλλες χώρες, έχει καταπατηθεί η έννοια της εθνικής κυριαρχίας, έτσι. Τι να σου πω, εγώ, Χρήστο, είμαι κάθετα αντίθετος απέναντι σε Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, διότι αφενός η έννοια, η λέξη, η φράση Ευρωπαϊκό Σύνταγμα παραπέμπει ότι απεμπολούμε πλήρως την εθνική μας κυριαρχία και πάμε σε κάτι ανώτερο από το ελληνικό σύνταγμα που θα είναι το ευρωπαϊκό. Και κατά δεύτερον, μόνο και μόνο η σκέψη και η κουβέντα πάνω σε κάτι τέτοιο ουσιαστικά μας δίνει άλλο ένα εργαλείο χειραγώγησης, άλλο ένα εργαλείο υποταγής, με τον οποίο θα είμαστε υποταγμένοι σε όλο αυτό το σύστημα της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης και των ευρωπαϊκών θεσμών. Οπότε για μένα προσωπικά είμαι κάθετα αντίθετος. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει ένα μοσαϊκό κρατών με το κάθε ένα τη δική του υπόσταση και τη δική του ανεξαρτησία, το οποίο θα κάνει να διαχειρίζεται τις εσωτερικές του υποθέσεις σύμφωνα με το συμφέρον του λαού τους και της κοινωνίας της. Και αν θέλετε να υπάρξει, αν θέλουμε να μιλάμε για μια Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό μπορεί να υπάρξει μόνο στο πλαίσιο ενός συνόλου αρχών που θα τίθεται μόνο με συνθήκες και όχι με συντάγματα, το οποίο θα ορίζει ότι ακριβώς ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να επιτρέπει στον κάθε λαό να αναπτύσσεται ελεύθερα. Αυτή είναι μια άποψη που είναι κατανοητή, αλλά έχουμε και μια δεδομένη κατάσταση αυτή τη στιγμή. Έχουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι όπως είναι. Ναι. Και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το συγκεκριμένο πρόβλημα που βγήκε στην επιφάνεια, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε πολύ χειρότερη μορφή στην Ουκρανία. Ας σημειώσουμε ότι το περασμένο καλοκαίρι στο Free Thinking Zone εδώ στην Αθήνα, ο Ντάνιελ Κον-Μπέντιντ είπε: έχεις τώρα αυτή η κυβέρνηση συνασπισμού, εννοούσε την κυβέρνηση την δικομματική, ναι. Δεν μου αρέσει, λέει. Αλλά μπορώ να σας πω και άλλη μια κυβέρνηση συνασπισμού που δεν θα μου άρεσε. Για παράδειγμα, ένας συνασπισμός του Σαμαρά με την ακροδεξιά. Αυτός είναι επίσης ένας ενδεχόμενο κίνδυνος. Δηλαδή, έτσι ήταν η τότε του εκτίμηση το περασμένο καλοκαίρι. Όμως, εν τω μεταξύ, έχουμε άλλες εξελίξεις. Και τι είδους κυβέρνηση έχουν φέρει τώρα στην εξουσία στην Ουκρανία? Οι ενέργειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οποίες πρωτοστατούν οι κύριοι Κον-Μπέντιντ και Φερχόφστατ. Βέβαια, αυτό που ενθάρρυναν εκεί ήταν διαδηλώσεις, όχι εκλογές. Τορπιλίστηκε η προοπτική μιας συνταγματικής αποδεκτής πολιτικής λύσης αμέσως των εκλογών, όπως είχε διαπραγματευτεί από τους υπουργούς εξωτερικών της Γαλλίας, Γερμανίας και Πολωνίας. Οι ευρωσκεπτικιστές όλων των αποκρούσεων, δηλαδή όπως και ο Τάσος, καταδικάζουν την σημερινή στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο απέναντι στην Ρωσία, αλλά γενικότερα. Αλλά αυτή τη στιγμή, μάλλον η πιο δραματική ένταση αυτή τη στιγμή είναι γύρω από τις τελευταίες εξελίξεις, και υπάρχουν ορισμένοι που πιστεύουν ότι υπάρχουν και κίνδυνοι πολέμου με την Ρωσία.
Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, αλλά οπωσδήποτε με την ρητορική που ακούμε δημιουργείται αυτή την εντύπωση. Να δούμε άλλο ένα βίντεο τώρα. Αυτά είναι ορισμένα στυλς, γιατί ποιοι είναι οι πιο πιστοί, ας πούμε, σύμμαχοι των Ρώσων αυτή τη στιγμή στην Δυτική Ευρώπη. Δηλαδή, ποιοι είναι αυτοί που υπερασπίζουν πιο πολύ τις θέσεις της ρωσικής κυβέρνησης, ότι ήταν νόμιμο το δημοψήφισμα στην Κριμαία και ότι ήταν παράνομη η αλλαγή κυβέρνηση στην Ουκρανία. Να βλέπουμε ποιοι είναι αυτοί. Γιατί περιμένοντας εκείνοι που είναι πιο σημαντικοί αριθματικά και με τις οποίες φιλικές σχέσεις καλλιεργούνται πιο συστηματικά από το Ρωσικό Κοινοβούλιο και από ηγετικά στελέχη της ρωσικής κυβέρνησης, όπως και ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Άμυνας. Δεν βλέπουμε την εικόνα τώρα. Ναι. Είναι το εθνικό μέτωπο της Γαλλίας. Λοιπόν, τι λέει η κυρία Λεπέν? Λέει τέτοια πράγματα. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης, αυτή είναι η ερώτηση από δημοσιογράφο. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψής σας στην Σεβαστούπολη το περασμένο καλοκαίρι, είπατε για την ενσωμάτωση της Ουκρανίας στην Ευρώπη ότι βλέπετε σαν φίλο αυτή την χώρα. Αλλά επίσης ότι δεν καλούμε σε εφιάλτη τους φίλους μας. Έχετε αλλάξει αυτή τη γνώμη? Λέει, σταματήσουμε σε αυτή την εικόνα τώρα. Και λέει, όχι φυσικά, δεν την έχω αλλάξει. Καταρχήν πιστεύω ότι δεν έχει νόημα η Ουκρανία να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έπειτα, νομίζω ότι δεν έχει νόημα επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση να συνεχίσει την επέκτασή της τη στιγμή που βρίσκεται στο κατόφλι της διάλυσης και της κατάρρευσης. Λέει, δεν αναλαμβάνω το ρόλο της διαχειρίστριας των εσωτερικών υποθέσεων κυρίαρχων κρατών. Αυτό που ξαφνιάζει όμως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση κήρυξε τον Ουκρανό πρόεδρο παράνομο βάσει την γνώμη μερικών χιλιάδων διαδηλωτών. Με ξαφνιάζει ακόμα περισσότερο αν λάβουμε υπόψη ότι 1,5 εκατομμύρια Γάλλοι διαδήλωσαν ένα χρόνο πριν έναντι στον Φρανσουά Ολόντ, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν τον κήρυξε παράνομο. Αν υπάρχουν διαφωνίες ανάμεσα σε ένα μέρος του πληθυσμού της Ουκρανίας και τον πρόεδρο τους, αυτό μπορούν να λυθούν μέσω των εκλογών. Το να ζητήσει κανείς την πρόωρη παραίτηση του πρόεδρου απλώς επειδή έχουν γίνει διαδηλώσεις, αυτό το βρίσκω παράξενο. Πέρυσι είδαμε μαζικές διαδηλώσεις στην Γαλλία, αλλά δεν προβλήθηκε κανένα τέτοιο αίτημα. Το ζητούμενο αδιέξοδο από κάθε πολιτική κρίση είναι η διαξαγωγή εκλογών. Αν η διαδικασία διπλωματίας ανάμεσα στην αντιπολίτευση και την κοινοβουλευτική πλειοψηφία δεν φέρνει διέξοδο από την κρίση, τότε χρειάζεται να διεξηχθεί δημοψήφισμα. Αυτό είπε η κυρία Μαρίν Λεπέν. Θα έλεγα ότι δημιουργεί πρόβλημα για το δικό μας χώρο όταν ο πολιτικά πιο ισχυρός και οργανωμένος υπερασπιστής του διεθνούς δικαίου και της συνταγματικής νομιμότητας στην Ευρώπη, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη Ρωσία, είναι ένα κόμμα της ακράς δεξιάς. Υπογραμμίζει ακόμα πιο έντονα πόσο σημαντικό είναι οι αλλαγές που προτείνουμε να έχουν θεσμικό χαρακτήρα. Διαφορετικά, οι ακροδεξιοί θα μας καπελώσουν. Και σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικότερα. Τι έχουμε να πούμε γι' αυτό? Λοιπόν, θες να ξεκινήσεις εσύ, Τάσο? Εγώ μπορώ να πω, δηλαδή το ότι ταυτίζεται η Λεπέν ή η ακροδεξιά πολλές φορές με κάποιες απόψεις που μπορεί στον κόσμο να ακούγονται αρεστές ή να είναι προς μια κατεύθυνση που υποστηρίζει πολλοί κόσμος, αυτό δεν σημαίνει ότι αυτοί που εκπροσωπούν την ακροδεξιά και όλα αυτά δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι τελικά κρύβονται πίσω από τέτοιες διαλεκτικές, να το πω έτσι. Εγώ το μόνο σχόλιο που θα ήθελα να το πω δηλαδή και διαφορετικά, ο λύκος ακόμα και αν φορέσει προβιά, ακόμα λύκος παραμένει. Αυτό που δεν έχουμε ακούσει, δεν θα σχολιάσω αυτά που είπε η Λεπέν. Εγώ σαν προβληματισμό πάλι θέλω να θέσω το εξής. Δεν έχουμε ακούσει ποτέ από κανέναν, είτε κόμμα είτε πολιτικό στην Ευρώπη, να λέει ότι
πρέπει κάποια στιγμή να ξεκινήσει ένας διάλογος στις επιμέρους χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τελικά να αναρωτηθούμε τι είδους Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουμε. Καθόμαστε και λέμε ότι εμείς οι Ευρωπαίοι αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση, να την κάνουμε έτσι. Ναι. Πότε το αποφασίσαμε? Πότε μπήκε ο λαός σε μια Αυτό διαδικασία? είπε ο Φερχόφστατ, εμείς οι Ευρωπαίοι. Από πού πήρε αυτή την εντολή? Εμείς οι Ευρωπαίοι και εμείς η Ευρωπαϊκή Ένωση που αναγνωρίζουμε το μόνο πράγμα ως υποχρέωσή μας, το δικαίωμα στη διαδήλωση. Μόνο αυτό, μέχρι εκεί. Αυτό, Χρήστο, απλά έτσι, ένας διάλογος, τι Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουμε τελικά. Θέλουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που καταπατάει την ελευθερία του κάθε κράτους, την ελευθερία και την ανεξαρτησία ενός λαού, ή τελικά μια Ευρωπαϊκή Ένωση όπου όλοι μπορούμε να ευημερούμε και να αναπτυσσόμαστε ισότιμα βάσει των ικανοτήτων και των αξιών που έχουμε και του ειδικού και ιδιαίτερου κοινωνικού, ιστορικού και φυσικού περιβάλλοντος. Αυτό. Θα αναρωτηθεί κάποιος όμως, ο οποίος μπορεί να είναι υπερασπιστής των μνημονίων και όλων αυτών που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, ότι και εμείς λοιπόν είχαμε με τη στάση που κρατήσαμε και ως κυβερνήσεις και ως πολίτες αυτής της χώρας, δηλαδή μέσω της διαφθοράς και της διαπλοκής που είχε διαχυθεί σχεδόν σε όλα τα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας, ότι εμείς φταίμε για αυτό που μας συμβαίνει. Ναι. Πόσο ακόμα θα το ακούμε αυτό το πράγμα, ότι η ευθύνη βαραίνει εμάς, όταν εμείς δεν έχουμε κανένα θεσμικό ρόλο? Ο μόνος μας ρόλος είναι να εγκρίνουμε την υποταγή μας κάθε 4 χρόνια με τις εκλογές. Μόνος αυτός είναι ο ρόλος μας, νομιμοποιητικός. Τίποτα άλλο δεν είναι. Τι ευθύνη μπορείς να ζητήσεις από αυτούς τους πολίτες? Νομίζω ότι στην συνάντηση που έγινε στην Αίγινα, γύρω από την δημοκρατία, μια κοπέλα που είναι στην Πολιτεία 2 έκανε μια πάρα πολύ καλό σχόλιο για το πώς η δημοκρατία δεν είναι μόνο ζήτημα εκλογών. Και μιλούσε για την αρχαία αθηναϊκή δημοκρατία, ότι υπήρχαν άλλοι μηχανισμοί μέσα στην την αρχαία αθηναϊκή δημοκρατία που οπωσδήποτε θα έπρεπε να υπάρχουν στα δημοκρατικά κράτη και αυτή τη στιγμή αγνοούνται, δηλαδή, ή παραβιάζονται. Μπορούμε να δούμε αυτό που έγινε, αυτή η παρέμβαση που έγινε εκεί, γιατί ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και νομίζω ότι έχει και μεγάλη σχέση, έχει πολύ κοντινή σχέση με την συζήτηση που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Με αυτό που είπε πριν για το θέμα του λαού ή για το θέμα της πλειοψηφίας, θεωρώ ότι είναι μεγάλο σφάλμα να θεωρούμε ότι η δημοκρατία είναι η πλειοψηφία. Όχι. Δεν είναι. Πραγματικότητα. Ούτε πραγματικότητα. Ο λαός όμως, έτσι σαν έννοια, όπως τη θέτετε εσείς, είναι κάτι πολύ αφηρημένο. Ήδη από την αρχαία Αθήνα, υπήρχε πριν από την αρχή της πλειοψηφίας, υπήρχε η αρχή της διάκρισης των εξουσιών. Δηλαδή όταν η Εκκλησία του Δήμου αποφάσιζε να επιβάλλει μια θανατική ποινή, πρώτα περνούσε από ένα άλλο σώμα, από τα δικαστήρια, να ελέγξουν αν αυτή η απόφαση είναι νόμιμη, αν καταπατά κάποιο νόμο του κράτους. Άρα υπάρχουν και οι μειονότητες και η δημοκρατία είναι ένα πολίτευμα το οποίο ήδη από την σύλληψή του 2.500 χρόνια πριν αναγνώριζε τα δικαιώματα τα ανθρώπινα, κατά κάποιο τρόπο, και προστάτευε και τις μειονότητες. Καταλάβαμε τι λέει εδώ όμως ακριβώς, τι θέλει να πει. Ήθελε να πει ότι η δημοκρατία δεν είναι μόνο ζήτημα εκλογών, ότι η υπεράσπιση των μειονοτήτων ήταν και ανάμεσα στα καθήκοντα του δημοκρατικού πολιτεύματος και ότι τέτοια πράγματα, ειδικά τώρα, αυτό έχει σχέση με τον τρόπο που λειτουργεί τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και πάλι, παρόλο που μάλλον το ζήτημα της Ουκρανίας δεν είναι το κύριο ζήτημα που απασχολεί πολλοί Έλληνες αυτή τη στιγμή, το πρόβλημα των μειονοτήτων είναι μεγάλο πρόβλημα εκεί, γιατί με την στάση που κρατάει η Αμερική αυτή τη στιγμή, ότι είναι σκάνδαλο οι Ρώσοι να θέλουν, η ρωσική κυβέρνηση και ο κύριος Πούτιν να λέει ότι έχει ευθύνη να υπερασπίζει τα δικαιώματα των Ρώσων έξω από τη Ρωσία. Εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφωνεί με αυτή την ιδέα, τότε
η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει την ευθύνη να υπερασπίζει αυτές τις μειονότητες. Ποια Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως είναι τώρα, δηλαδή που έχει δημιουργήσει αυτό το πρόβλλημα. Εδώ δεν υπερασπίζει τα δικαιώματα των ίδιων Ευρωπαίων πολιτών. Ναι, βεβαίως. Οπότε πόση δημοκρατία έχουμε δηλαδή. Να πούμε εδώ ότι βασικά μια δημοκρατία που δεν σέβεται τις μειονότητες δεν είναι δημοκρατία. Έτσι, απλά έτσι. Ναι. Λοιπόν, απ' την άλλη, ο ίδιος ο Αριστοτέλης είχε πει ότι το βασικό εργαλείο της ολιγαρχίας είναι οι εκλογές, αντίθετα το βασικό εργαλείο της δημοκρατίας είναι η κλήρωση. Και ότι ο κάθε πολίτης θα πρέπει να είναι έτοιμος να αναλάβει ρόλους που θα του αναθέσει η πολιτεία. Ναι. Λοιπόν, φυσικά αυτό το πράγμα προϋποθέτει μια εκπαίδευση, γι' αυτό και προϋποθέτει πολίτες. Οι αρχαίοι Αθηναίοι όταν φτάνανε στην ηλικία των 18 ετών ήταν έτοιμοι να πάνε στην εκκλησία του Δήμου, είχαν λάβει αυτή την εκπαίδευση δηλαδή, και όποιος δεν ήθελε να πάει είτε από αδιαφορία είτε από απάθεια, πολύ απλά χαρακτηριζόταν ιδιώτης, δηλαδή ηλίθιος. Ναι. Τάσο. Ναι. Εγώ θέλω να δώσω μια διαφορετική εξήγηση και ανάλυση σε αυτό που σχολίασε η κοπέλα στο προηγούμενο βίντεο. Ναι. Η οποία είμαστε και συνεργάτες στο Πολιτεία 2, η Μέρη Καρατζά. Ναι. Μέρη Καρατζά λέγεται. Ναι. Αυτό που λέει είναι το εξής, με λίγα λόγια. Αν το αναγάγουμε στο σήμερα, τους θεσμούς δηλαδή που είχαν τότε στο σήμερα, τι σημαίνει τελικά να προστατεύεται ο λαός ή μια μειονότητα από μια παράνομη απόφαση? Τι σημαίνει αυτό σήμερα? Σκεφτείτε ότι το Σύνταγμα είναι αυτό που περιέχει τους θεμελιώδους νόμους ενός κράτους. Ναι. Όταν κληθεί να νομοθετήσει ένα σώμα ή ακόμα και ο ίδιος ο λαός σε μια συνέλευσή του, δεν σημαίνει ότι ο λαός αυτός, επειδή έχει το δικαίωμα να πάρει αποφάσεις, μπορεί να καταρρύψει τους ανώτατους συνταγματικούς νόμους. Άρα λοιπόν η πραγματική δημοκρατία είναι εκεί όπου ο ίδιος ο λαός προστατεύεται και από τον κακό εαυτό του. Δεν πάει να πει, αν εσύ έχεις κατοχυρώσει το δικαίωμά σου όλοι οι Έλληνες πολίτες να έχουν στέγη, τροφή και νερό, δεν μπορείς να φέρεις μια πρόταση, ακόμα και αν τη φέρεις στο λαό να την εγκρίνει, είναι παράνομο να φέρεις κάτι αντίθετο προς αυτό. Ακόμα και αν ο λαός λοιπόν αυτός ψήφιζε ναι, θα πρέπει αυτή η απόφαση να ήταν παράνομη και μη αποδεκτή. Αυτό θέλει να πει. Όταν θέτουμε τους ανώτατους νόμους, πρέπει να προστατεύσουμε και τις μειονότητες και τον κακό μας σε αυτό που θα χειραγωγηθεί και θα οδηγηθεί να πάρει μια λάθος απόφαση. Και αυτό το κάνεις μόνο όταν έχεις ένα σύνταγμα το οποίο το σέβεσαι και το εφαρμόζεις. Διότι σε αυτό όλοι μαζί ως κοινωνία έχουμε θέσει τους ανώτατους νόμους, όχι μια πλειοψηφία ή μια μειονότητα. Ναι, είναι ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό της δημοκρατίας αυτό, έναντι όλων των άλλων πολιτευμάτων. Και επίσης να πούμε ότι έθεσε πολύ ωραία το ότι υπήρχε αυτή η διάκριση των εξουσιών, άρα δεν υπήρχε διαπλοκή, και επειδή υπήρχαν και κληρωτά σώματα μέσα σε όλες τις εξουσίες, πάλι ήταν ένας μηχανισμός ελέγχου της εξουσίας, της εκάστοτε εξουσίας. Αυτή η διάκριση λοιπόν των εξουσιών που αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι δεν υπάρχει πια καθόλου, όλες οι εξουσίες πηγάζουν και εκπορεύονται στο κοινοβουλευτικό σύστημα που ζούμε από τον Πρωθυπουργό. Άρα ουσιαστικά μπορούμε να πούμε ότι είναι και ο δυνάμει τύραννός μας, έτσι. Είναι ένας άλλος πισής στρατός με την επίφαση της δημοκρατίας. Είναι ο τύραννος και ο δικτάτορας εντός του ολιγαρχικού συστήματος. Ακριβώς. Απ' την άλλη μεριά όμως έχεις ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που πιστεύει ότι και υπερασπίζει την κοινοβουλευτική δημοκρατία, την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, και νομίζω ότι πρέπει να λογαριάσουμε σαν δεδομένο αυτό, ότι θα συνεχίζει να υπάρχει αυτό το τμήμα του πληθυσμού, και το πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή αυτό το σύστημα έχει μονοπόλιο. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Έχουμε αυτό το σύστημα, το αντιπροσωπευτική δημοκρατία, κοινοβουλευτική δημοκρατία, που έχει το μονοπόλιο. Έχουμε την επιλογή να αγωνιστούμε για να το αλλάξουμε. Έχουμε, αλλά δεν έχουμε επιλογή, δηλαδή δεν έχουμε καταφέρει να εξασφαλίσουμε αυτό το δικαίωμα. Είναι μόνο ιδέα. Δεν φτιάξαμε ποτέ όμως ένα ενιαίο μέτωπο που θα αγωνιστεί για αυτό το πράγμα. Ναι. Όλοι οι αγώνες βλέπεις τώρα, για κάθε επιμέρους μέτρο, κάθε επαγγελματική ομάδα που θίγεται, πάει και να διεκδικήσει τα δικαιώματά της. Δεν ενωνόμαστε κάτω από έναν ενιαίο σκοπό. Και να πω πάνω σε αυτό που είπες, Χρήστο, για τη διάκριση των εξουσιών, που αναφέρθηκε προηγουμένως. Στο δημοκρατικό πολίτευμα σήμερα, όχι μόνο θα πρέπει να επιβάλλουμε διάκριση των εξουσιών, αλλά θα πρέπει να επιβάλλουμε και σε κάθε επιμέρους εξουσία, νομοθετική, εκτελεστική, δικαστική, συντακτική, και διάκριση των αρμοδιοτήτων.
Έχεις την νομοθετική εξουσία. Άλλος θα εισηγηθεί προτάσεις για νέους νόμους, άλλος θα τους εγκρίνει, άλλος θα τους αλλάξει και θα τους ακυρώσει. Εκεί λοιπόν πραγματικά γίνεται αδύνατο να υπάρξει μονοπόλιο στην εξουσία. Διότι χωρίζεις τόσο πολύ τα κομμάτια της διαδικασίας που αφορούν μια εξουσία που είναι αδύνατο ποτέ να χειραγωγηθείς και να σε εξουσιάσουν. Ναι, όμως θα μπορέσουμε να κυβερνάμε όμως, γιατί το ζήτημα δεν είναι μόνο να προστατευτούμε από την τυραννία, αλλά να έχουμε λειτουργικό πολιτικό σύστημα που μπορεί να καταφέρουμε αυτό που θέλουμε. Wayne, άκου θα σου πω. Λειτουργικό σύστημα έχουμε και σήμερα. Ναι, αλλά δεν μας... Για ποιον? Λοιπόν, το θέμα λοιπόν είναι το εξής. Ναι. Να πάμε πάλι άντε πίσω. Ναι. Τα πάντα ρί, δηλαδή όλα αλλάζουν και αλλάζουν μόνο μέσα από διεκδίκηση, μόνο μέσα από οραματισμό. Δηλαδή, εντάξει, ζούμε ένα σύστημα αυτή τη στιγμή, βλέπουμε όμως ότι αυτό το σύστημα δεν μπορεί πια να μας αντιπροσωπεύει, γιατί καταλαβαίνουμε πια στο βιό μας, στην καθημερινότητά μας, στο βίο μας. Θα συνεχίσει όμως ορισμένοι να πιστεύουν ότι το αντιπροσωπεύουν. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι, εγώ θα το θέσω έτσι, ότι είναι ένα θηρίο που αργοπεθαίνει, έτσι, επικίνδυνο όταν αργοπεθαίνει, όπως όλα τα θηρία όταν είναι τραυματισμένα γίνονται επικίνδυνα. Αυτό όμως δεν πρέπει να μας κάμψει, γιατί όσο περισσότεροι γινόμαστε και όσο περισσότεροι ασπαζόμαστε ιδέες που έχουν σχέση με την πραγματική δημοκρατία, νομίζω ότι δεν θα μπορέσει να επιβιώσει στο τέλος. Θα βρούμε τον τρόπο, πίστεψέ με, και να κυβερνηθούμε και να φτιάξουμε δομές και να φτιάξουμε θεσμούς οι οποίοι πραγματικά θα υπηρετούν όλο το κοινωνικό σύνολο και όχι μια ολιγαρχία. Εγώ θα έλεγα ότι οι εξελίξεις που βλέπουμε τώρα, οι δραματικές εξελίξεις που βλέπουμε τώρα, που παραβιάζουν τους νόμους τους θεσμούς της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας και αλλάζουν κυβερνήσεις με ναζικό τρόπο, ναζιστικό τρόπο, αυτό θα ενισχύει την υπεράσπιση, θα ενισχύσει την υποστήριξη πολλών ανθρώπων για το σύστημα της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και το κοινοβουλευτισμού. Γιατί αυτό που γίνεται τώρα, σε πολλές περιπτώσεις είναι ακόμα χειρότερο από το κοινοβουλευτισμός και αυτό σημαίνει ότι ο κοινοβουλευτισμός θα αυξηθεί, δηλαδή η αποδοχή του κοινοβουλευτισμού θα αυξηθεί και νομίζω ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη αυτό το παράγοντα. Η χειραγώγηση του κόσμου πάντα στηρίζεται πάνω στην άγνοια. Ναι. Γι' αυτό και όλοι θα πρέπει ο καθένας με το δικό του τρόπο, το δικό του μετερίζει, να προσπαθεί και να επιδιώκει την ενεργοποίηση του κόσμου. Και μιας και έρχονται δημοτικές εκλογές, να παρενέσουμε, να προτρέψουμε στους ανθρώπους που διέπονται από τέτοιου είδους δημοκρατικά ιδεώδη να ασχοληθούν με τον τόπο τους, λοιπόν, με το Δήμο τους. Θα σου πω το εξής, Τάσο μου. Εγώ αμφιταλαντεύτηκα πάρα πολύ σε αυτές τις εκλογές, αν θα συμμετέχω ή όχι. Είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να βρίσκομαι απέναντι στην εξουσία, έτσι όπως λειτουργεί αυτή τη στιγμή, και δεν ήξερα αν θα μπορούσα ιδεολογικά να διαχειριστώ αυτό το πράγμα. Αμφιταλαντεύτηκα πάρα πολύ μέσα μου, παιδεύτηκα πάρα πολύ μέσα μου. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βήμα ακριβώς για αυτό το λόγο που είπες. Ότι υπάρχει ένας κόσμος που μπορεί να εμπνευστεί από αυτή τη διαδικασία και το πιο σημαντικό είναι τι θα κάνεις την επόμενη μέρα αν θα βρεθείς να έχεις στα χέρια σου αυτή την εξουσία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό άνθρωποι να μείνουμε πιστοί στις αρχές μας. Ακριβώς. Και να κάνουμε πράξη αυτά που λέμε τώρα. Αυτό ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Και θα πρότεινα να κάνετε μια εκπομπή κάποια στιγμή με τέτοιου είδους δημοτικές παρατάξεις που έχουν δημιουργηθεί στην Αττική, οι οποίες είναι αρκετές από ό,τι μαθαίνω και μπορούμε να κάνουμε και μια κουβέντα μετά πάνω σε αυτό και να αναδειχθούν. Και να τις μάθει και ο κόσμος και να δώσουμε δύναμη σε αυτές τις ομάδες. Δεν ξέρω πόση ώρα έχουμε μιλήσει. Μενέλε, έχουμε σχεδόν τελειώσει. Σχεδόν, ναι. Νομίζω ότι αυτό που είχα υπόψη να πω σήμερα έχει υποθεί, δεν ξέρω αν ισχύει και για σας, αλλά όμως έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι πλησιάζει το τέλος της ώρας και δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε τίποτα άλλο. Εγώ να ξαναπώ για το πολύ πολύ καλό βιβλίο που έχει γράψει ο Τάσος, Συμβόλαιο της Υποταγής. Συμφωνώ. Και εντάξει, να κλείσει ο Τάσος. Τίποτα, εγώ να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μια ευκαιρία που είχα να τα πω μαζί σας. Ναι. Και ευελπιστώ να έχει συνέχεια όλο αυτό που κάνετε και να σας βλέπουμε και να σας καμαρώνουμε. Όχι, και να σε βλέπουμε και εσένα. Είπα μάλιστα ότι θα ετοιμάσω τώρα αυτή την εκπομπή που αφορά τη συντακτική εθνοσυνέλευση. Ναι, οπωσδήποτε, αυτό χρειάζεται. Και όχι στο λέω από τώρα, άμα είσαι διαθέσιμος να είσαι σε αυτή την εκπομπή. Συντονισμός.
Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε και όλους εσάς πάρα πολύ. Στο επανειδήν.